σηκώθηκες, γε μου, θέλεις να βγάλουμε έναν μυστική φωτογραφία? Το δικό μου το μερίδιο να σου το δω μετά, που να πάμε σπίτι. Αστρίνη μου τάσεις? Πού καλώ, στην τράπεζα? Έλα, πιάστα γε μου και ελπίζω να γλιτώσεις και εσύ και ο φίλος σου. Μας αστενούλιδαμε. Δεν το ξέρω ότι μαζευτήκετε ουλίδαμε για καφέ. Ναι, μαζευτήκαμε για καφέ. Ένα σκέτο. Πίνε και έρχεται. Το παιδί, ας αν κάπου το ξαναείδα. Ενώ ο χαρτωμένος της Κατερίνας έφερε του για να μας το γνωρίσει. Να σας το γνωρίσω. Κυρία Ανδρονίκη μου, ο Κυριάκος. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πολύ. Κυρία Πόπη μου, ο Κυριάκος. Ναι. Χαίρομαι πολύ. Εσύ γιατί ήρθες τόσο νωρίς? Είπαμε μπεις μετά στο σχολείο 8. Κάτι προκύψει την ευκαιρία πιο νωρίς, παιδιά. Έλα, με προκύπτει. Ευκάλετε μας που το πρόγραμμα του καφέ. Εμείς νομίζω ώρα μας να πάμε να φύγουμε. Ναι, να φύγετε και να τα κανονίσουμε άλλη ώρα. Τι είναι να κανονίσετε? Τα χαρτώματα. Συζητούσαμε τι θα κεράσουν. Παστίτσι ή πράουνις? Παστίτσι, το πιο κλασικό και το πιο μελαμός. Παστίτσι. Μα είναι από τούτα όλα που έφερετε. Πιάμε τα από ένα διαμέρισμα, ο διευθύντης έφυγε και άφηγε. Αν έχει τίποτε που σου κάνει ο πιάσεις, κοίτα, έχει καπελούι, παντελόνι, συντή, παπούτσα. Να τα δώκουμε στη φιλότοχο. Εδώ. Ούλα μου λάντρικα τούτα. Τούτον εν το σάις του Κυριάκου μας. Τούτος που τα άφησε, είχε την ίδια κουψιά με σέναν Κυριάκο. Δες το, ρε. Σφιχτά, μέχρι να του μείνουν μάτια. Για να θυμάται την πλακία που έκανε για καιρό. Το δυστεράζουμε. Πολύ. Ξέρεις, σε κρατάει ακόμα ζωντανό. Η υπομονή μου. Τι γελάς, ρε. Δεν σε φοβάμαι, ρε. Δεν σας φοβάμαι, δεν φοβάμαι κανένα σας πια. Θα έπρεπε. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά μας? Ότι εγώ δεν έχω να χάσω τίποτα. Μα εσύ, αν μάθει ο άλλος ότι σας ξέφυγα, θα σου στρίψει το άντερο, θα σου στρίψει το λαρίκι. Τελικά το φοβάσαι περισσότερο από ότι εγώ, έτσι. Σκάσε, είπα σκάσε! Μα ενούλα σε καλή κατάσταση. Γιατί έφυγαν και αφήκαν τα σιώρα? Μπορεί να θέλει να πιάνει μας εκπτώσεις. Ωραία, μα να βιάζεται τον να φύγει και έπιανε το προλάβε. Ότι έπαθαμε και εμείς την εισβολή. Εγώ θυμούμαι έπιασα δυο πατανί και μια λίρα χρυσή που είχα πάνω μου. Εσύ κορυκοβίντα που πιάσες? Ήμουνα γέννητη. Θέλεις πολλά. Και τούτος πρέπει να δεχτεί η εισβολή. Αφού μόλις μπήκα μέσα στο σπίτι του, ήταν λέει και πέσει μπόμπα. Ροπαυλή, ένα και ξέρουν παραπάνω πράγματα. Πώς είναι οι ταινίες του Μπρουσλί που άμα σιλοτρώνταν, έκαναν τα ούλα λιλίτσα, έτσι ακριβώς. Εγώ πρέπει να φύγω. Μα που τα τώρα, κάτσε ακόμα λίγο. Και εσείς γιατί τα έφερετε δάμε? Μπορεί να έρθουν πίσω τα πλάσματα και να τα γυρεύουν. Όχι, όλα τούτοι να σου πω ότι γυρεύκουν κι άλλο διαμέρισμα, αφού έλειξε το σύμφωλο τους, να μπουν άλλοι μέσα. Ροπαυλή. Και αναγκαστικά, εδώ κάμμασε μας την κασούα να την πάρουμε στο τμήμα που λεσθέν των αντικειμένων. Αλλά δεν έρχεται ποτέ κανένας να τα γυρέψει. Άρα, ή θα θεωρούμε την κασούα και θα μας σωρεί, ή θα τα μοιραστούμε μεταξύ μας. Λοιπόν, ποια το θέλει? Εγώ. Λουζούα. Έφυγε. Γιατί? Προσβάλαμε τον αλόπος. Εν του είπαμε να έρθει να διαλέξει εκείνος κάτι. Δεν θα παραλυθεί. Δεν καταλαβαίνω τα καταφέρει. Κακιά στιγμή. Κακιά στιγμή. Καλά τον έξω, γύρισα 2 λεπτά από την άλλη και έφυγε. Δεν έγινε ποτέ. Το σημερινό δεν έγινε ποτέ, κατάλαβες. Ούλα καλά. Μια χαρά. Είσαι σίγουρος? Ακούω.
σου εξηγήσω. Παρακαλώ να μην νευριώσει παραπάνω γιατί σε βλέπω αυτή τη ζωντανά στην μέσα. Δεν ανάγκη να τον πεις χαρτωμένο μου. Αφού κοιμάστε μαζί, δεν τα μου θέλεις να του πω. Και επειδή κοιμόμαστε μαζί, σημαίνει να χαρτοφούμε. Να σε αφικιά Στεφάνου, τι. Παναγία μου, κυρία Αντρονίκη, είσαι παλιά και λέ. Ευτυχώς. Κατάφερα και παντρεύτηκα και είχαμε και ένα μωρό. Ενώ εσείς οι μητσές θυμάστε τον γάμο στα 40. Εγώ στα 40 η μηχανή είναι εκτός λειτουργίας. Γιατί εσύ που τα 40 έκαμε switch off. Ως τα 40 κάνεις ό,τι θέλεις. Μετά τα 40 ό,τι μπορείς. Εσύ φταίς που τον ενευρίασε, Τσέφιε. Ένιωσε πίεση. Πού μένα. Ναι. Έτσι όπως του είπες να νομίζει τώρα ότι θέλω να τον τυλίξω. Δεν μου θέλεις να του πω μπροστά τους. Να ψηλιαστούν ότι να του δανείσω λεφτά. Πού τα ήβρα. Τέλος πάντων. Τώρα που να φύγω δώσ' μου τα και που να πάω σπίτι να του τα δώκω. Προτιμώ να τα δώκω του ιδίου. Μου έχεις εμπιστοσύνη. Μου αρέσκουν οι μεσολαβητές. Οι καθαρές πράξεις γίνονται χέρι με χέρι. Τώρα, Πόπι. Πάντως, αν τα πουλήσουμε τούτα όλα τα ρούχα σε καταστήματα για second hand, θα βγάλουμε από 100 ευρώ η μια μας. Ο καθένας με τον πόνο. Ναι. Άλλο, είδες με πώς σε φανικά. Θέλεις την αλήθεια? Το τραγούδι μου άρεσε σου. Έγραψα το ίδια μέσα σε 5 λεπτά. Φαίνεται μάνα μου, γιατί μόνο εσύ και ο Καρβέλας είσαστε. Ναι, έκαμε θράψη. Ζητούμε όλοι αυτόγραφα. Τον παλέ ήρθε. Αγάπη μου, μετά τα αυτόγραφα, μετά. Θωρείς με μιλώ στο τηλέφωνο. Καλά, αλλά ότι μόλις αποκτήσεις δημοσιότητα, χάνεις την προσωπική σου ζωή. Τι έλεγαμε? Ναι, το τραγούδι Άκου Πόπι θα γίνει το hit της φετινής σεζόν. Ήδη ζήτησα μου το που κάποια μαγαζιά και κάποιες ταβέρνες. Αν το ακούσω να παίξει πουθενά αλλού, θα σου βγάλω το φρύδι σου τρίχα-τρίχα. Άκουσες? Δεν πειράζει, τα κάνω τατού. Έλα τυχερέ, έλα, θα σου δώσω αυτόγραφα. Και είσαι τυχερός γιατί θα λαλείς τα εγγόνια σου μετά από χρόνια. Ναι, ήμουν τζαμέ, ήμουν στην πρώτη εμφάνιση της Ζιζής. Και θα σου παίρνουν συνέντευξη οι δημοσιογράφοι και θα σε ρωτούν. Ήταν καλή, ήταν απλή, ήταν όμορφη, είσαι τρακ. Γι' αυτό πρέπει να συνεννοηθούμε που τώρα έντα μου να τους λαλείς, Καλά λαλούν ότι το ταλέντο είναι όπως τον μπάγκαλο. Έγκριφκέται! Νιώθω όπως τον Καραγκιόζη που τον εκθέσα στην τηλεόραση. Καλά, δεν σημαίνει είσαι τόσο υπερβολική. Τόσο και τόσο ευκαινούν στην τηλεόραση. Ο Βαγγέλης κάθε μέρα είναι. Ναι, αλλά του Βαγγέλη και γράψαν του τραγούδι. Άκου Πόπι! Πάντως να γίνει μεγάλο hit να μου το θυμηθείς. Να της πεις να μου γράψει και εμένα, ναι. Άκου Αντρονίκη. Θέλω να φύγω. Φύγε να μας το λαλείς. Δεν έχω αυτοκίνητο να με πάρεις. Πού, σπίτι σου? Μετά στο σπίτι. Πρώτα στο ψυχίατρο να μου δώσει χάπια. Αν δεν πιω χάπια θα κάνω φωνικό. Μείνετε ακόμα λίγο. Τώρα που ήρθε και ο γιος μου να το γνωρίσετε καλύτερα. Να δείτε είναι τα χρυσόν παιδινένη. Πάντως, αλήθεια τώρα, έμεινε ελεύθερος, είναι κάμεν άλλη σχέση. Γιατί ρωτάς? Όχι, απλά είναι ενδιαφέρον. Είπα κι εγώ. Πάντως εγώ δεν ξέρω τα τύπος είναι ο γιος σου. Πάντως, να του πεις συγχαρητήρια. Είχε πολλά καλό timing. Και πολλά καλή ψυχή. Αν δεν ήταν ο γιος σου, ο τύπος ήταν να κρατά τα ριάλια σας και να κάνει πάρτι τώρα. Είναι τα πάρτι. Με ούζα. Δεν χρειάζεται να καταλαβαίνεις. Κατάλαβες. Κατάλαβα, κύριε Αντρονίκη, αλλά μην το ψάχνεις. Στον καιρό σου είναι έτσι πράγματα. Νομίζεις?
Λάθη, συνέχεια λάθη. Δεν ξέρω πώς του ξέφυγε. Δεν μου ξαναπείς αν ξέρεις. Δουλειά σου τα ξέρεις ούλα. Δεν θα ξανασυμβεί. Δεν πρέπει να μου το λες που την ίδια ώρα. Δεν ήθελα να σε ανασφωτώσω. Μπράβο. Κατάφερες τα. Ούτε τώρα να λαμβάνεις τον εσύ. Και δεν μου ξανακουβαλήσεις κανένα χαπαρό μίτσι. Έγινε. Φύγε τον που είδα μέσα. Με κατσότα γέματα. Μάλιστα. Πώς είμαι? Λερώθηκα? Όχι. Πάει καλά. Γιατί έχω κάνει κάποιες δηλώσεις. Τι δηλώσεις? Φορολογικές. Λαλείς να δικά του ρε Παυλή. Άκουσες τι μας είπε Νικολού. Ήταν το διαμέρισμα που ενοικίασε. Ποιο άλλο μπορεί να ήταν του πιτσιλίδου. Άρα κοντεύκουμε του. Άρα τούτος για να εξαφανίστηκε έτσι απότομα ή κάπου εμπλεγμένος ή κάποιος άλλος τον εμπλέξε και γι' αυτό κρατά τα χέρια του. Και εμείς κρατούμε τα ρούχα του. Είδες. Άρα περίμενα να τον έφερουμε να το δούμε πίσω. Εντάξει, τώρα μίληνε πιο σιγά γιατί δεν θέλω να μας ακούσει η μάνα μου. Άτε πες ότι άκουσε μας. Να μου να καταλάβει τίποτε. Αχώνεται ρε, αχώνεται. Δεν θέλω να ξέρω ότι μπλέκουμε μέσα σε υποθέσεις άσχημες. Πάτερ ευτύχε. Έχω κάτι ρούχα για τη φιλόψοχο. Είναι καλά ρούχα. Έλα το δίλησα, θέλεις να τα δεις και να τα πιάσεις. Όχι. Ένα λεπτό, πατέρ μου, και κάτι θέλει να μου πει ο γιος μου. Μεν τα δώκεις που πότε. Μπορεί να τα δούμε πίσω σε εκείνον που τα έχει. Αφού έφυγε τζάφηκε, τα κρίμα να καταστράφουν. Μπορεί να στραφεί ρε μάνα. Αφού δεν ξέρετε ποιος είναι. Όχι κύριε Αντρονίκη, ξέρουμε. Εν τούτος. Εντάξει, τώρα που μάθετε ησυχάσετε λίγο. Είσαι καλά, γεια μου? Μια χαρά. Πάντως μπράβο του και πάλι μπράβο του. Α? Πολλά σπουδαίος τόσο Γεωργίου. Ποιος Γεωργίου? Τούτος γε μου, ένας υπαστηνόμος τούτα, Έχει που τον καιρό του κότσι να δούμε έτσι άξιο πλάσμα στην αστυνομία. Σπύρα παράνομου τζόγου ανακάλυψε το ΤΑΕ Λευκωσίας χάρη στην επίπονη προσπάθεια του υπαστηνόμου Γεωργίου και της επίλεκτης ομάδας του. 10 από τους να είχαμε στο σώμα και ήταν να ξεβρωμίσει ο τόπος. Όχι τώρα εμόσαμε εγκληματίες δα μέσα. Έναν κουτσίν τόπος. Ναι, παρακαλώ. Ναι, η ώρα 7. Θα κάνουμε δηλώσεις. Εσείς ποιον κανάλι είσαστε? Μισό λεπτό να το σημειώσω. Περιμένετε λίγο. Γραφείο Γεωργίου ΤΑΕ, παρακαλώ. Ναι, η ώρα 7. Στην είσοδο του ΤΑΕ θα κάνουμε επίσημες δηλώσεις. Είναι η πολιτική εγκαλύτερη. Τουλάχιστον εμείς έχουμε να πούμε και κάτι στον κόσμο. Περιμένετε λίγο. Γραφείο Γεωργίου ΤΑΕ, παρακαλώ. Ναι, η ώρα 7. Ο υπαστηνόμος Γεωργίου θα τοποθετηθεί επίσημα για την εξάρθρωση της πύρας παράνομου τζόγου. Να έχουμε και αλμυρά μετά. Εσείς ποιον καλά λένε είσαστε? Μα σοβαρά. Wow. Θα το πιστέψετε. Να έρθω και από το Capital. Όχι να αρχίσετε. Να σας περιμένουμε. 7 ακριβώς. Ούλα έτοιμα. Ναι. Γίνεται χαμός. Να έρθουν που τα ράδια, τις εφημερίδες, τις τηλεοράσεις. Ούτε ο Αναστασιάδης να ήσασταν. Γύρεψε με κανένας άλλος? Μόνο ο τύπος. Ποιος τύπος? Το μου, να γίνετε διάσημος. Κύριε Γεωργίου, μπορώ να σας ζητήσω μια χάρη? Γίνεται να σταθώ κι εγώ από πίσω σας. Γιατί μαζί μου τους έπιαμε? Ενώ ο καημός της μάμας μου και της νούνας μου να μετρήσουν στην τηλεόραση. Αν δεν θέλετε να το κάνετε για μένα, κάνετε το για τζίνες. Ξέρετε, η νούνα μου έχει πολλές διασυνδέσεις. Φαντάζομαι για να σε δάμε. Να χαρούν πολλά. Βασικά, η μάμα μου ήθελε να γίνω ηθοποιός, αλλά η νούνα μου επέμενε να με κανονίσει στην αστυνομία. Μαντέψτε ποια κέρδισε? Τι είπαμε είναι το όνομα σου? Κούλα. Κούλα. Μπορείς να με μιλάς καλύτερα?
πράματα έντου. Ναι. Και τα ρούχα και τα παπούτσια. Ναι. Και το συντή το πιξλάξ. Ναι. Σηκωστήν η τρίχα μου. Κάτσε την κάτω. Ούτε τον είδαμε, ούτε τον ξέρουμε. Τέλος τον ανακάλυψε ο γιος μου. Δεν τον ανακάλυψε. Γυρεύκε τον και εκείνος. Μα τόση σύμπτωση. Συμπτώσεις εσύ μάθηκια του Θεού. Εμπλέκες το Θεό με την αστυνομία. Γιατί αφού και δυο έκαναν νόμους. Ναι, αλλά οι νόμοι του Θεού εγγραμμένοι βάσει στις πλάκες της αστυνομίας. Ξέρεις που τους έχουμε γραμμένους. Σηκωστήν η τρίχα μου. Παίξετε το αχάπαρες να με μας υποψιαστούν. Να μην του πω τίποτε για να ξέρει. Όχι, θα του πεις τίποτε ώσπου να μάθουμε παραπάνω. Αλήθεια όμως, σηκωστήν η τρίχα μου. Κορέ, εύκαρτη να τελειώνουμε. Ανακεφαλαίωση. Ο τύπος λείπει. Σωστό. Και το να ξαναπάει και στο σπίτι του αποκλείεται. Σωστό. Τώρα να έφυγε από την Κύπρο χωρίς διαβατήριο και χωρίς ταυτότητα, πάλι αποκλείεται. Έφυγε που τα κατεχόμενα. Μακριά. Με πλαστά χαρτιά. Όχι, αν το είσαι προγραμματισμένο πρώτα απ' όλα, δεν θα ξύγανε ούτε και ένα πράγμα. Θα τα περνούν μαζί του. Σωστό. Άρα, κάποιοι τον εφιά με το ζόρι. Και το αν κρίνουμε πώς ήταν το σπίτι του, σίγουρα πέσε ξυλόντζι μέσα. Ρε Παύλη, σκέφτου. Σκέφτομαι. Είσαι άνεργος, άστεγος, δερμένος και σε εισαγωγικά πεθαμένος. Πού ήταν να πάεις? Στη μάνα μου, η μανά συγχωρούν τα πάντα. Αφού είναι καλαμαράς του τώρα, μπορεί να μην έχεις συγγενείς στην Κύπρο. Άρα, ή σε κανένα νοσοκομείο, ή σε κανένα χαντάζι φυρμένος, ή στον κοτσάτι μασορωμένος, ή τούτοι που τον επατσαρκάσαν, επήραν τον μαζί τους. Γιατί μείνουν σιγά, ένα ακούμε, δεν τα μπουλάλουν. Λαλείτε να ξέρουν για τα λεφτά και σιγά σιγά να μας ανακαλύψουν. Σιωπή, κόρη, να ακούσουμε τα μπουλάλου. Πού μας είπαν ότι βραν τα πράγματα του? Στο διαμέρισμα του. Αχα, και το διαμέρισμα του πού είναι? Γιατί κόρη θέλεις να πάω να το καθαρίσεις? Όχι, απλά απορώ γιατί είναι τα σπίτι. Πού είναι? Κοντεύκει μας νιώθω του, να έρθει και εκείνος δάμε. Ναι, για να γίνουμε έξω και ακόμα ομάδα του φούτσαλ. Να μας ακούσουν. Μια φούλα λιπελάρες. Πελάρες εν τούτα που κάνουμε, γι' αυτό είναι ταραχτήκαν οι ζωές μας. Έτσι έρχεται μου να πω και και να τους τα σπουρτίσω όλα. Κόρη, για εσύ πες με εντύμιο πλάσμα, είναι. Πολλά, πάνω απ' όλα ο νόμος. Άμα μάθει τα μπούκα μέσα να σε κάτσει μέσα. Τη μάμα του. Ναι, πάνω απ' όλα ο νόμος. Παναγιά μου βοήθα. Είναι φέρε ένα ποτήρι νερό. Έδιψα. Για μένα. Είναι ώρα τώρα, τρέμουν τα χέρια. Κόρη, στα ψέματα να ακούσεις είναι τα πουλαλού. Τώρα πάντα πολύ ειλικρινά, εμείς οι δυο τι θέλουμε. Να τον έβρουμε. Άντε εκεί βράμε τον, παρακάτω. Το πέ μου την αλήθεια, ρε. Το μόνο που θέλεις να βγάλεις που τούτην όλη την ιστορία είναι να την κάτσεις του Γεωργίου. Με το ποιος είναι θέλεις να μάθεις, με τίποτε. Ρε, θέλω να αποδείξω ότι ευρωμισμένος. Και πιο πολλά θέλεις να το αποδείξεις πού, στη Γαλάτια, ναι. Ρε Παύλη, είσαι μαζί μου όμως, ναι. Μπαίνουμε σε άσχημα μονοπάτια. Να σμπούμε ρε, όπου φκεί. Είσαι μαζί μου όμως, ναι. Ως τώρα είσαι χάζι. Αλλιώς πως καύκουμε τον λάκκο μας σε κάποια πράγματα να μας βοηθήσει και βάζει τρύπα. Απάντα. Απάντα μπορείς να μας δει μάλλον. Τι θέλεις να σου πω? Ποιο που νιώθεις. Ναι ή όχι. Το νερό. Είναι δικό μου, είναι την πόφη. Ναι, τρέχει. Πάμε τα μάτσες. Τι τη βάλεις εσύ δοκιμασίες, αφού θεωρείς ότι δεν τα καταφέρνει. Αναλαμβάνω εγώ. Οχ. Αν δεις ότι κάτι δεν πάει καλά, κάλυψε με. Πού να πάει, Ουκρανία? Κάπου χειρότερα. Go, go, Poppy. Respect. Σιγά κορκε χιόνωσες το. Αφού είπα σου τρέμουν τα χέρια μου. Μια δουλειά σε βάλαμε να κάνεις. Γέρασε η μαμά σου χαράκι. Σαβάκι. Μπορείτε να μου ξαναδείξετε εκείνη τη φωτογραφία. Νομίζω ότι ξαναείδατε. Πού τον είδες? Δεν τον καλά όμως, δεν έχουμε παρεξηγήσεις. Μάθηκια μου τη στόμα. Τούτος είναι. Επέρασε μου το σαντουιτσίδικο μου και έκαμα του μία τριάρα λούντζα χαλούμι.
Χαλούμι είναι ο καλαμαράς. Αρέσει και πολλά το χαλούμι στους καλαμαράδες. Ξέρεις πόσα χαλούμια τρώει η γαλάνη στην καθησιάν της? Πόσα? 3. Είπε το μια φορά σε συνέντευξη της. Εκτός από το χαλούμι, ξέρεις κάτι άλλο? Ναι, είπαμε πολλά πράγματα με τον τύπο. Τα λάλλουν το και στις κορούδες, εν τούτος που σας ελάλλουν κορούδες, θυμάστε? Ναι. Κάτι σημαντικό. Εξαρτάται να μου θέλετε να μάθετε. Δηλαδή, γιατί το γυρεύκετε? Έκαμε τίποτε κακό, ας πούμε? Θες βοήθεια? Όχι, αν με λύσεις νομίζω μπορώ να σε βοηθήσω. Μην ανησυχείς, δεν πρόκειται να το ξανασκάσω. Πάντως, αν σκοπεύεις να τον θάψεις, σίγουρα θα χρειαστείς βοήθεια. Αν σκότωσε το φίλο σου, ποιος σου λέει ότι δεν θα σκοτώσει και εσένα? Δεν ήταν φίλος μου. Σε μερικές δουλειές δεν παίζουνε φιλίες. Γιατί δεν με σκότωσε? Γιατί σκότωσε αυτόν? Εσύ τον σκότωσες. Αν δεν είχες φύγει θα ήταν ακόμα ζωντανός. Και τώρα την πάτησες, Πρέπει να μείνεις μαζί μου. Με θέλεις ζωντανό, έτσι δεν είναι? Ξέρεις, δεν μπορώ να καταλάβω όμως το γιατί. Γιατί να με θέλει ζωντανό εδώ μέσα? Με κρατάει κλεισμένο εδώ μέσα, δεν μένω έτσι. Έλα, πες, εσύ θα ξέρεις σίγουρα. Μια κουβέντα να πεις ακόμα και θα σου κλείσω και το στόμα, κατάλαβες? Αυτόν που θα το θάψεις? Έξε το καλύτερά σου. Μπαρσελόνα το βάλει από το πρώτο μικρό. Δεν νομίζω. Άκουμε να μου σου κάνω. Εγώ το μελετημένο. Θωρώ σε συχνά με. Ουχούι υπό ανάγκη. Συγγνώμη. Θέλω να πω παίζεις που για χόπι υπό ανάγκη. Παίζω από ανάγκη, φίλε. Μεγάλη ανάγκη. Αντώνης. Βασίλης. Είσαι καιρό στην Κύπρο? Ούτε μια εβδομάδα. Οικογένεια, φίλους, συγγενείς? Τίποτα. Για δουλειά κατέβηκα. Τα πράγματα πάνω στην Αθήνα δεν είναι και τόσο καλά. Και τα 100 καλύτερα νομίζεις? Αυτό να μου πεις. Δύσκολο πράγμα να είσαι μόνος σου σε ξένον τόπο, Ναι. Αλλά είμαι survivor εγώ. Πολύ μονάξια. Δεν έχω κανέναν, αλλά... εντάξει. Κοίτα τώρα μπορεί να πεις ότι έκαμε στον πρώτο σου φίλο. Αλλά αυτή η ελπίδα κοστίζει. Μεν έχεις έννοια. Θα σε βοηθήσω να βρεις δουλειά. Έχω πολλούς γνωστούς εδώ μέσα. Μια δουλειά δεν κάνει τίποτα.
Εντάξει, δεν λέω 700 ευρώ το μήνα. Κάτι είναι, αλλά δεν φτάνει. Πόσα να κοστίσει έχει χρήσει? Χιλιάδες. Τόσα πολλά. Ακόμα παραπάνω. Άστα, μην τα ρωτάς. Ίσως μπορεί να κάνω κάτι για την περίπτωση σου, Ρέμιτς. Τι θα τη χειρουργείς εσύ? Κάτι έχω υπόψη. Τι εννοείς? Εξαρτάται τι μπορείς να κάνεις εσύ. Το πάντα. Μπορώ να κάνω τα πάντα για να γίνει καλά. Οτιδήποτε. Είσαι σίγουρος? Ό,τι δουλειά και να είναι, όσο δύσκολη και να είναι, θα την κάνω. Φτάνει να βρεθούν χρήματα σύντομα. Ξέρεις κάτι? Εμείς οι δυο να πάμε πολλά καλά. Οκ. Αλλά για να έχουμε καλό ερώτημα τώρα, εσύ με τι ασχολείσαι, τι δουλειά κάνεις? Τούτα να τα πούμε σιγά σιγά. Οκ. Φωτιά! Φωτιά! Είναι φωτιά κούλα! Έσβησε. Μπράβο. Δεν θέλω κάτι τιμητικό. Απλά έκανα το καθήκον μου. Όλα νιώθετε υποχρεωμένος τώρα. Δεν θέλω τώρα τσεπελάρες. Απλά να με αφήκετε να βγω κι εγώ λίγο στο γυαλί. Έτσι, για να δείξουμε ότι εμείς στο σώμα είμαστε ένα σώμα, ενωμένοι. Ένας για όλους και όλοι για έναν. 7 παρατέταρτο η ώρα. Καλή επιτυχία. Έκαμεν κάτι κακό και γυρεύει τον τώρα η αστυνομία. Πιστεύουμε ότι είναι εμπλεγμένος σε κάποιες υποθέσεις. Ληστεία. Δεν ξέρουμε ακόμα. Ακούτε κορούδες? Δεν ξέρουν ακόμα. Ναι, αλλά είμαστε κοντά, να μάθουμε. Ακούεις κορού, εν κοντά, εν να μάθουν. Τι ήταν ώστε να ανακαλύψετε? Ας πούμε. Ας πούμε ότι ήρθαν και εδώ και πάνω μας. Και εσάς? Γιατί ποιο άλλο? Σε μένα. Στο σαντουιτσίδικο μου. Ας πούμε. Και ας πούμε, ξέρετε αν έχει και κανένα σύνεργο? Ας πούμε να μην ξέρουμε. Και τη φωτογραφία του? Πού την βρείτε? Ας πούμε. Ας μην πούμε. Καλύτερα. Είδες την κολόνια μου? Γιατί να μου τη θέλεις? Δεν μου έβαλες την κατώ. Ναι, κάτω από νηπτήρα. Πού είναι να πάεις? Θέλω να πω... να βγεις έξω για δουλειά ή ραντεβού? Όχι πως θέλω να σου κάνω έλεγχο. Απλά σκοπεύω να σου κάνω μακαρονάδα μπουτανέσκα σήμερα. Αν θα τη φάεις έξω την μπουτανέσκα, να μες σου την κάνω και δαμέ. Μυρίζεις πολλά ωραία. Τυχερή και είναι που να σε μυρίσω. Όποιος αν είναι. Δεν καταλάβω. Κάνω κάτι λάθος. Να αρκίσει πολλά. Έχουμε κι άλλα ρεπορτάζ να κάνουμε, κυρία. Κούλα Χριστοφίδου, βοηθός του κύριου Γεωργίου, το δεξί του χέρι. Να αρκίσει κι άλλο. Είχαμε έναν απρόπτων περιστατικών πριν λίγο λεπτών. Τι περιστατικό, Δημήτρη, γράφει. Βασικά, πήραμε λίγο φόκο, αλλά με δική μου πρωτοβουλία και κίνδυνο της σωματικής μου ακεραιότητας, κατάφερα να την κατασβήσω. Κούλα Χριστοφίδου, θυμάστε το, ναι? Δημήτρη, κόψε. Άντε να δούμε. Πρέπει να πάνε και από η Βουλή μετά. Χαρά στο πραμ, τα ίδια και τα ίδια λαλούσιν πάντα. Είπε η κυρία Χαραλαμπίδου ότι να κάνει αποκλειστικές δηλώσεις. Τι, να σας πει τον τυχερό λαχνόν του ευχάριστου Σαββατόβραδου? Τον κύριο Γεωργίου, έρχεται. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Γράφει. Έχουμε ένα ταξί. Τη μάνα μου με τις φιλενάδες της, που πιθανόν να ήταν μέσα στο ταξί τη στιγμή που εκλάπηκε. Και είπαμε και ψέματα ότι τσι είναι στο ύφρα. Λοιπόν, έχουμε έναν καλαμαρά, ο οποίος παρουσιάζει μας τον Γεωργίου πεθαμένο. Και σηκώστηκε και έφυγε από το σπίτι του χωρίς τα πράγματα του. Έχουμε ταυτότητα
και διαβατήριο που ήταν μέσα στο σιρτάρι του Γεωργίου. Ο οποίος μας θεωρεί μανούς. Γράψε εδώ. Γράψε. Άρα πώς συνδέονται τούτα ούλα? Συνδέονται? Σήμερα το αστυνομικό σώμα και συγκεκριμένα το ΤΑΕ μπορεί να είναι περήφανο γιατί κατάφερε να εξαθρώσει μία από τις μεγαλύτερες πύρες παράνομου τζόγου που δρούν στο νησί μας. Πόσα άτομα αποτελούν τη σπήρα που εξαθρώσατε, κύριε Γεωργίου? Για πόσα χρήματα μιλάμε? Με τις συντονισμένες μας ενέργειες και μετά από πολύμηνη παρακολούθηση καταφέραμε να συλλάβουμε 5 άτομα, εκ των οποίων και των εγκέφαλων της σπήρας, και να κατασχέσουμε το ποσό των 180.000 ευρώ από την παράνομη δραστηριότητά τους. Υπάρχουν παρακλάδια στο εξωτερικό. Τι ποινές περιμένουν τους δράστες? Με τα κατασχεθέντα χρήματα, εγώ προσωπικά θα προτείνω στον αρχηγό της αστυνομίας όπως διατεθούν για φιλανθρωπικούς σκοπούς και κυρίως για τις άπορες οικογένειες. Μπράβο, άξιος. Με έντονο το συναίσθημα της δικαιοσύνης και πίστη στους νόμους της πολιτείας, σας υπόσχομαι ότι το ΤΑΕ και εγώ προσωπικά θα πατάξουμε οποιαδήποτε παρανομία. Μόνον έτσι ο Κύπριος πολίτης θα κοιμάται ήσυχος τα βράδια. Μπράβο. Έχετε κάποια αναπορία? Εγώ. Έχω μια αναπορία, κύριε Γεωργίου. Παρακαλώ, σας ακούμε. Δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο για ερωτήσεις. Ευχαριστώ. Μια ερώτηση μόνο. Ένα λεπτό. Μας περιμένει φόρτος εργασίας. Η δουλειά μας δεν σταματά ποτέ. Ένα λεπτό, κύριε Γεωργίου. Τι σας στοιχίζει ένα λεπτό? Από ποιον καναλίνι είσαστε? Μπορούμε να δούμε τη δημοσιογραφική σας ταυτότητα? Δεν είμαι δημοσιογράφος. Είμαι απλά ένας πολίτης που ανησυχεί για την αύξηση της εγκληματικότητας. Λυπούμε. Η συνέντευξη αφορά μόνο τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Μπορείτε να κεραστείτε αλμυρά στα δεξιά σας. Υπάρχουν και χυμοί. Ένα λεπτό μόνο, δεν θα σας καθυστερήσω. Γιατί με αποφεύγετε? Αφήστε το να μιλήσει. Μπορεί να μας αφορά και εμάς. Ωραία, ακούω. Κύριε Γεωργίου, υπάρχει θεωρία ότι η εγκληματικότητα ξεκινά από τις τάξεις της αστυνομίας. Ποια είναι η γνώμη σας για τούτο? Σας καταλαβαίνω. Μιλώ για τη διαφθορά, κύριε Γεωργίου. Υπάρχουν αστυνόμοι και υπαστυνόμοι που εσκάρτοι. Και προσέξτε να μου απαντήσετε. Μπορεί κάποιος από τους παρευρισκόμενους να έχει αντίθετη άποψη.